Πατρός και Αρχιεπισκόπη ημών ευσταθείου την πρεβητερίουσιν στο διακονίας παντός του και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγιαστήνε το είδο του το δυνάμει και ενεργία και εφητής του Αγίου Πνεύματος Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ δαυτήν αυτό την πλουσία την χάριν. Μένοντος τότους διας πρόσημα και καταξίωσιν ημάς εμπιστήνες αγιασμούς διά της του ύδατος τούτου μετελειψός και κρατισμού και γενέστο ημίν Κύριε Ισίας ημψυχής σώματος, σίγαρα αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, εσύ την δόξαν ανατέμπομεν το πάση του γένους των ανθρώπων επισκεψάμενους και πάση της δεωμένης σου την συνευλογίαν επιχορηγήσας, σου δεόμεθε και σε παρακαλούμεν έπιδε και νυν, επί των δουλών σου Λεωνίδα των ευσών δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεότο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα εις εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογίαν σου άχραντε. Ελέησον ημάς ο Θεός και το Μέγα έλεος ο καρδιά ευχόμεθα αγαπητέ Λεωνίδα να έχεις μια καλή σταδιοδρομία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Να δούμε θέσεις. Καλές δουλειές. Καλές δουλειές. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που παρευρέθηκε σήμερα στα εγγένεια του διπλωματικού μου γραφείου. Να ευχηθώ σε όλους υγεία, ευτυχία και τύχη στη ζωή τους. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη στήριξη σήμερα και μου κάνανε μεγάλη τιμή που παρευρέθηκαν εδώ. Φίλοι, συγγενείς, συνεργάτες και θα ήθελα πραγματικά δηλαδή να ακολουθήσω επάξια το παράδειγμα του συλλόγου μας εδώ. Θα δείξω πάνω απ' όλα χαρακτήρα ανθρωπιστικό, θα είμαι κοντά στους ανθρώπους. Να σας πληροφορήσω ότι είμαι και ο μικρότερος άντρας νέος δικηγόρος που ανοίγω μόνος μου γραφείο. Θέλω να πιστεύω ότι ανταποκρίνομαι στον κόσμο, καταλαβαίνω αυτή την κρίση που περνάει αυτή τη στιγμή ο κόσμος. Είμαι πολύ προσιτός, ακούω τα προβλήματά τους και θεωρώ ότι θα έχω ανταπόκριση στον κόσμο και θα πάνε όλα καλά. Ένα δοκιμαστικό να μην έχουμε την ίδια νοοτροπία με τον Λεωνίδα.